Oh my god, bro, εδώ πέρα είναι λες και είμαστε... Μπρο, νιώθω... Ντα! Γιατί βγήκες? Πολύ ασφαλής φαίνεται. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Το βίντεο για σήμερα ήταν αυτό. Ήταν τελείω, το ξέρω σαν Among Us. Τέλειο ήταν το καλύτερο βίντεο. Παραδέξου το καλύτερο βίντεο που έχεις δει. Παραδέξου το καλύτερο βίντεο που έχεις δει. Among Us.